Να περάσει το επόμενο ταλέντο. Καλώς τους. 2 ταλέντα. Να και κάτι διαφορετικό. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πώς ονομάζεστε? Εμένα με λένε Τάκη. Εμένα με λένε Θωμά. Άωστε εσείς ο περιβόητος Θωμάς Μαύρος. Αλήθεια, από πού είσαι, Θωμά? Από τη Λευκάδα. Από τη Λευκάδα. Ναι, δηλαδή ο πατέρας μου είναι από τη Λευκάδα. Εγώ έχω πάρει από τη μάνα μου που είναι ξένη. Α, έτσι εξηγείται. Και από πού είναι η μάνα σου? Από τη Σερβία. Από τη Σερβία. Και καλά, γιατί είσαι μαύρος? Είναι από το Μαυροβούνιο. Μάλιστα. Και ποιος είναι ο στόχος σας? Θέλω να πω γιατί ήρθατε εδώ. Εγώ θέλω να βγάλω ένα 2 CD. Και εσύ να τα πουλάς? Όχι, μαζί θα τα βγάλουμε. Είμαστε συγκρότημα hip hop. Θέλουμε να κάνουμε κάνα 2 CD να μας μάθει ο κόσμος και μετά να φύγουμε για εξωτερικό. Αλήθεια, πώς λέγεται το συγκρότημά σας? Going through. Ενδιαφέρον ακούγεται. Και γιατί το βγάλατε έτσι? Γιατί έτσι γουστάραμε, λογαριασμό θα σου δώσουμε. Το λέτε, μην ευρειάζεις. Μια ερώτηση έκανα. Και δεν μου λέτε κάτι άλλο? Τραγουδάτε και οι 2? Εγώ και το Σον πιο πολύ τραγουδάει ο Αράπης. Ο Χοντρός. Ο Θωμάς. Και ο Μαλάκας χορεύει. Ναι, εγώ χορεύω κυρίως hip hop, αναεγμένο με διάφορες φιγούρες break dance και μπαίνω μόνο στις καταλήξεις για να δώσω έμφαση. Μάλιστα. Και τι τραγούδι θα μας πείτε σήμερα? Το τραγούδι που θα πούμε σήμερα, ταχώνεις τροχονόμους και στα νέα μέτρα οδικής κυκλοφορίας. Αυτό είναι καθαρά δικό μου. Το εμπνεύστηκα από ένα τροχονόμο που εγώ στη γειτονιά μου και με έχει σκίσει. Σε έχει σκίσει? Ναι. Σε ποια γειτονιά μένεις, αν επιτρέπετε? Με την καλή έννοια, μόλις σταμάτα. Τι σου κάνει δηλαδή? Με γράφει συνέχεια ο κολόγλαχος. Αφού τις κλήσεις τις μαζεύω και τις δίνω για ανακύκλωση. Προχθές περνούσα με τη μηχανή, πήγαινα σπίτι μου και είχα το κράνος περασμένο εδώ στον αγκώνα. Με σταματάει και μου λέει, ρε εσύ, γιατί δεν φοράς το κράνος στο κεφάλι και το έχεις στον αγκώνα? Γιατί του λέω όταν πέφτω στον αγκώνα χτυπάω. Πάρε μια κλίση, μου λέει, και 83 ευρώ πρόστιμο. Έτσι του λέω, τώρα θα δεις. Παίρνω τόπο ένα χαρτί και ένα μολύβι, κάθομαι και γράφω ένα τραγούδι για τα νέα μέτρα, τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας και ήρθαμε σήμερα εδώ να το πούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να τα ακούσουμε? Πανέτοιμοι, παρακαλώ, ξεκινήστε κύριοι. Άλλαξε πάλι ο κοκ. Τ' άκουσα και έπαθα σοκ. Πρόστιμα πέφτουν βροχή και δεν κρατάμε κομπρέλα. Άλλαξε πάλι ο κοκ και με έχει πιάσει αμόκ. Ήρθε ρε φίλε η στιγμή να τα χώσουμε, έλα. Αν στο αμάξι δεν βάζει ζώνη, από το πρόστιμο κανείς δεν σε γλιτώνει. Δεν έχεις κράνος στη μήχανη σου, δεν θα πληρώσεις τα μαλλιά του κεφαλή σου. Ο κάθε μπάτσος στην έχει στήσει, σε περιμένει στη γωνιά για να σε σκίσει. Δεν τη γλιτώνεις, θα βάζεις την κλίση. Μετά θα ψάχνεις κάποιο για να σου τη σβήσει. Περνάς με κόκκινο κάθε φανάρι, μην αγγίζεις θα το ξέρεις θα σου πάρει. Είναι στο κίνητο στην κομμενά σου και με ψάχνεις για να βρεις το δίπλωμά σου. Ο κάθε βλάχος το παίζει νόμος. Αν ήταν έξυπνος δεν θα ήταν τροχονόμος. Όλα τα πράγματα θα μας τα πάνε. Εμείς δουλεύουμε κι αυτοί θα κονομάνε. Κάνει το ελικόπτερο. Έπεσε το ελικόπτερο. Δεν βάζεις κράνος, το παίζεις voice. Θα το πληρώσεις το παπάκι για Rolls Royce. Κι όλο φοβάσαι μην πάρεις κλίση. Και από το άγχος έχεις κόψει το Going through 2007. Βγήκανε οι πάψοι και μας δείχουνε στα αυτιά. Ξυπνήστε κορόιδα. Ξυπνήστε κορόιδα. Κορόιδα. Τα ηρέμησε. Τελείωσε. Τόσο γρήγορα.